Ναι, εντάξει. Οκ. Το έχουμε. Πώς να βάλω. Το βάλω. Ναι, μια χαρά. Τέλεια. Κλεοπάτρα Σουλού. Κλεοπάτρα, θέλω να μου πεις λίγο τον απόϊχο που άφησε το 1-1 των Τίγρεων του Φλαμενικού Μεσολογίου. Ναι, σίγουρα δεν ήταν ένα αποτέλεσμα που θέλαμε και περιμέναμε. Δεν μπήκαμε καλά στο παιχνίδι και βρεθήκαμε πίσω, αλλά αυτό που καταφέραμε να πάρουμε μόνο ήταν ένας βαθμός. Δεν είμαστε ευχαριστημένοι με αυτό, αλλά συνεχίζουμε. Τι θεωρείς ότι δυσκόλεψε τις προσπάθειές σας? Οι ίδιοι μας εαυτοί. Νομίζω ότι όλη τη χρονιά φέτος αυτό είναι εκεί τι πατάμε σε όλα τα παιχνίδια. Όχι αντίπαλος, αλλά εμείς οι ίδιοι. Δεν έχουμε βρεθεί μέσα στο γήπεδο και νομίζω ότι αυτό είναι το λάθος σε όλο αυτό. Μαρία Κυριακάκη, θα ήθελα να σε ρωτήσω. Η ομάδα του Μεσολογίου ήρθε πολύ αποδυναμωμένη στα Γιάννενα και η ομάδα, αν προσπάθησε να την περιορίσει και να πάρει αυτό το παιχνίδι, δεν κατάφερε. Τι θεωρείς κατά την άποψή σου κομβικό σημείο στην ροή του παιχνιδιού? Εγώ θα συμφωνήσω απόλυτα με την Κλεοπάτρα. Δεν έχουμε βρεθεί ακόμα μέσα στο γήπεδο. Εντάξει, μας δυσκόλεψε και η άλλη ομάδα. Δεν ήταν πολύ καλύτερη μας, αλλά δεν καταφέραμε να πάρουμε τους βαθμούς που ήταν τόσο σημαντικοί. Δεν έχουμε βρεθεί ακόμα μεταξύ μας. Η συνέχεια πώς την κρίνεις, πώς την βλέπεις? Άμα καταλάβουμε ότι πρέπει να πάρουμε τα επόμενα παιχνίδια και μπορούμε να το κάνουμε, θεωρώ ότι μπορούμε να τα πάρουμε. Γιατί πρακτικά μπορούμε να το πάρουμε. Την ίδια ερώτηση της Τρέφα. Ναι, από εδώ και πέρα δεν έχουν μείνει και πολλά παιχνίδια. Ξεκινάει δεύτερος γύρος για μας, γιατί κάνουμε το ρεπό μας τώρα. Έχουμε δει τις ομάδες και αυτοί μας έχουν δει, οπότε μας ξέρουν και μας γνωρίζουν. Πολλές ομάδες έχουν κάνει και αρκετές μεταγραφές, οπότε σίγουρα θα έχουν δυσκολέψει τα πράγματα. Αλλά νομίζω ότι κάτι θα γίνει. Είμαι πολύ αισιόδοξη. Αφού έχουμε ολοκληρώσει ένα γύρο, θα ήθελα να μου πείτε και γύρω, ομάδα που σε δυσκόλεψε περισσότερο. Θεωρώ ότι αρκετές ομάδες φέτος σε αυτόν τον όμιλο είναι πολύ δυνατές, αλλά για μένα ο Φίδωνας είναι μια πολύ δεμένη ομάδα. Είναι έμπειρη και φαίνεται μέσα στο παιχνίδι. Θεωρώ ότι ήταν πολύ δύσκολος αντίπαλος για μας. Όλα τα άλλα παιχνίδια νομίζω ότι κι ας χάσαμε και αρκετά γκολ και ας έχουμε φάει στο πρωτάθλημα, δεν νομίζω ότι με δυσκόλεψε κάποιος άλλος αντίπαλος. Νομίζω ότι τα αποτελέσματα δεν είναι